Λοιπόν, πίστεψα ότι αυτή η επέτειος της μάχης του Μαραθώνα που γιορτάστηκε πριν λίγο καιρό ήταν μια ευκαιρία να μπει μέσα στα ελληνικά σπίτια της Αυστραλίας μια χειρομβοβίδα κρότου, λάμψης που θα ξυμνούσε συνειδήσεις, εθνικές υπερηφάνειες και ό,τι άλλο συνεπάγεται αυτό. Για το Μαραθώνα ήξερα λίγα πράγματα και έμαθα πολλά. Έμαθα αυτό που δεν φανταζόμουν και θα ήθελα να πληροφορηθούν όλοι οι Έλληνες και οι Αυστραλοί, ότι στο Μαραθώνα παρατάχθηκε η δημοκρατία απέναντι από την ελαίο Θεού βασιλεία και την τυραννία και την νίκησε. Έμαθα επίσης ότι η δημοκρατία εκείνη δεν είχε καμιά σχέση με τους κοινοβουλευτισμούς, αυτή την αγγλική εφεύρεση που ελαφρά την καρδία μας σερβίρουν σήμερα για δημοκρατία. Έμαθα ότι η δημοκρατία εκείνη στηριζόταν στην κλήρωση, ήταν αυτοθέσμηση, δεν είχε κόμματα και κυβερνούσε στην κυριολεξία ο Δήμος, δηλαδή ο λαός. Αντίθετες απόψεις φυσικά υπήρχαν, αλλά γεφυρωνόντουσαν πρώτου κοινού εχθρού. Ο Αριστίδης Φερρυπίν, ο αριστοκράτης, παραχωρούσε τη θέση του στο δημοκρατικό Μιλτιάδη ή γυρνούσε από την εξορία για να δώσει τις συμβουλές του στον αντίπαλο το Θεμιστοκλή. Για να πούμε την αλήθεια, η ιδέα ξεκίνησε από το φίλο και πρώην συνεταίρο, το δημοσιογράφο, το Βαγγέλη το Μιγδάλη. Του λέω, μπορείς να μας κάνεις ένα ντοκιμαντέρ που να λέει στον κόσμο τι έγινε, να περιγράφει λεπτομερώς τη νίκη που χάραξε τα σύνορα της Ευρώπης κλπ. Και πιστέψτε με, δεν μπορούσα να καταλάβω πως μια ολόκληρη αυτοκρατορία ταπεινώθηκε από λίγους Αθηναίους και Πλατεείς. Στοίχιζε αρκετά αυτό το πράγμα. Ο Μιγδάλης δούλεψε δωρεάν 6 μήνες, αλλά και ένας από τους μεγαλύτερους Έλληνες συνθέτες, για μένα ο μεγαλύτερος, ο Γιάννης ο Μαρκόπουλος, προσέφερε δωρεάν τη μουσική του για το έργο. Πάντως, όσο και να κόστισε, φρόντιζα να μην επιβαρύνω με την τρέλα τη δική μας, φίλους και γνωστούς. Μαζευτήκαμε εδώ στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας, λίγοι Έλληνες που πιστέψαμε σε αυτή τη γιορτή. Μπήκε μπροστά φυσικά και ο Σύλλογος Αθηναίων που μεταφέραμε το Μαραθώνα στη Νέα Νότια Ουαλία. Φέραμε από την Ελλάδα τον 73χρονο μαραθωνοδρόμο Αριστοτέλη Κακογεωργίου, ο οποίος έτρεξε με αληθινή ασπίδα και αρχαία πανοπλία το μαραθώνιο και κάναμε υπερήφανους τους Έλληνες. Τι άλλο να πω. Ένιωσα για λίγο ανάμεσα στους Αθηναίους και στους Πλατεείς και εγώ Έλλην προμαχών εδώ στην Αυστραλία.